Δημήτρη Ραβάνη Ρέτη. Ναι, έρχομαι από εκεί. Τι μέρα είναι σήμερα? Απ' την Τετάρτη μπήκα μέσα. Τι να σας πω. Κόσμος πολύ στα κάγκελα. Στο δρόμο, στην αυλή. Στα κάγκελα δεμένα χέρια. Χέρια, πλακάτ, κεφάλια, όπλα. Τι να σας πω. Και βέβαια έχει αίμα. Μήπως έχετε ένα τσιγάρο? Τα αφήσαμε εκεί τα τσιγάρα. Πολλά τσιγάρα. Και ένα ταψί με λιθαράκι που μας έφερε η γριά. Μήπως έχετε ένα ηρεμιστικό? Ή καλύτερα ένα τσιγάρο? Μα ναι, ήμουνα εκεί. Τι να σας πω. 2.000, 3.000. Πιάσε τους έξω. Όχι, το αίμα δεν είναι δικό μου. Βέβαια, ήμουνα εκεί. Απ' την Τετάρτη ή την Τρίτη. Στα κάγκελα δεμένα χέρια. Πρόσωπα, πλακάτ. Με το φορείο φέρα μια κοπέλα. Όχι, δεν ξέρω πόσο χρονών. Όχι, δεν φαινόταν το πρόσωπό της. Όχι σας λέω, το αίμα δεν είναι δικό μου. Τι σας έλεγα? Για την κοπέλα? Όχι, δεν ξέρω πώς τη λένε. Ναι, ήμουνα εκεί. Κανείς δεν ήθελε να φύγει. Τα τάξη δεν κόντουσαν στην πόρτα. Έξω από τα κάγκελα. Όχι, μέσα από τα κάγκελα. Όχι, έξω. Μα βέβαια, ήμουνα εκεί. Τι να σας πω.